θα το προσθέσω εγώ ότι πολλές φορές μπορεί να είναι μεικτά επιχειρηματικά σχήματα, να υπάρχουν δεν μπορούν να ελεγχθούν κιόλας αν είναι Τούρκοι ή όχι. Δεν μπορούν να ελεγχθούν, έτσι, και μιλάω για δύο χώρες που έχει, αν θέλετε, και καλές σχέσεις η Τουρκία, να είναι καταριανά κεφάλαια και από πίσω να είναι άλλοι, με άλλα σχήματα τα οποία χάνονται στην πορεία, να είναι ιρανικά σχήματα και γιατί όχι και αζέρικα σχήματα. Έτσι. Εγώ θα σας πω το εξής: η Ελλάδα είχε πολύ μεγάλες εξαγωγές τα προηγούμενα χρόνια στην Τουρκία. Ένας από τους κυριότερους όγκους εξαγωγικούς ήταν διάφορα πετρελαϊκά προϊόντα διήλυσης. Αυτά σιγά σιγά θα αρχίσουν να πέφτουν από ό,τι δείχνει, διότι στην Σμύρνη δημιουργήθηκε το Star, ένα καινούριο δηληστήριο το οποίο υπάρχει πίσω από τη Σοκάρ, είναι αζέρικη εταιρεία, άρα σιγά σιγά θα αρχίσει να υποκαθίσταται ένας όγκος πετρελαϊκών προϊόντων ελληνικών αντίστοιχα από αζέρικα κεφάλαια. Συνεπώς, το ελλειμματικό ισοζύγιο πληρωμών Ελλάδος και Τουρκίας αναμένεται να αυξηθεί. Και κατά δεύτερο λόγο, κύριε Καρβουνόπουλε, το 2022 εκτιμόταν ότι το συνολικό κόστος εισαγωγών-εξαγωγών, δηλαδή το σύνολο των εμπορικών δραστηριοτήτων Ελλάδος και Τουρκίας, ήταν κάπου στα 5,3-5,4 δις δολάρια μεταξύ των δύο χωρών. Μετά τη διακήρυξη Αθηνών και ο κύριος Πρωθυπουργός της Ελλάδος αλλά και ο αντίστοιχος Τούρκος Πρωθυπουργός είπαν ότι επιθυμούν αυτό το εμπόριο να φτάσει περίπου τα 10 δισεκατομμύρια, δηλαδή να διπλασιαστεί τα επόμενα έτη. Μιλάμε το ισοζύγιο εμπορικών συναλλαγών Ελλάδος και Τουρκίας είναι ελλειμματικό εις βάρος της Ελλάδος, άρα προφανώς αυτό θα αυξηθεί περαιτέρω. Αυτό δημιουργεί μια σχέση, αν θέλετε, οικονομικής εξάρτησης και αυτό περιγράφεται θαυμάσια όποιος διαβάσει και στο δόγμα του στρατηγικού βάθους του μεγάλου Τούρκου γεωστρατηγιστή, του Νταβούτογλου, ο οποίος μπορεί να έχει μπει στην άκρη και στο περιθώριο τώρα, όχι όμως οι ιδέες του και τα οράματά του. Έτσι. Ο Νταβούτογλου το λέει ξεκάθαρα ότι μία από τις συνιστώσεις της τουρκικής επιρροής στον ευρύτερο χώρο που επιθυμεί η Τουρκία να ασκήσει την περιφερειακή της γεωστρατηγική είναι και η οικονομική ισχύ.